Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Όσο πλησιάζουμε προς τις εκλογές, νομίζω ότι όλο και περισσότερο αρχίζουν να ξεκαθαρίζουν τα πράγματα και οι επιλογές. Κατά τη δική μου γνώμη, το πρώτο που πρέπει να αποφύγουμε σε αυτές τις εκλογές είναι οι δεύτερες εκλογές. Θέλω να πω δηλαδή ότι η χώρα στις 26 Ιανουαρίου πρέπει να έχει κυβέρνηση. Μια μακρά περίοδος ακυβερνησίας και πολιτικής αστάθειας θα οδηγήσει σε επικίνδυνες περιπέτειες και την ελληνική οικονομία και την ελληνική κοινωνία, στην πραγματικότητα τον καθένα και την καθεμιά από εμάς προσωπικά. Το δεύτερο που πρέπει να αποφύγουμε αφορά στην αυτοδυναμία του ΣΥΡΙΖΑ. Σε μια εποχή τόσο μεγάλων, περίπλοκων και δύσκολων προβλημάτων, ακόμα και αν είχε κανείς την αυτοδυναμία, θα έπρεπε να επιδιώκει ευρύτερες συνενέσεις. Πολύ περισσότερο που σε αυτές τις τελευταίες εβδομάδες έχουμε δει και έχουμε ακούσει από το ΣΥΡΙΖΑ απίστευτα πράγματα που μας κάνουν να σκεφτόμαστε πια πρόκειται απλώς για ένα σύνολο ανθρώπων μεθυσμένων από την προοπτική της εξουσίας, χωρίς πραγματικό εναλλακτικό σχέδιο διακυβέρνησης της χώρας. Άρα θέλω να πω με όλα αυτά ότι περισσότερο και από το πρώτο κόμμα, που σύμφωνα με όλες τις δημοσκοπήσεις φαίνεται να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, έχει σημασία σε αυτές τις εκλογές ποιος θα είναι το τρίτο κόμμα. Και πιστεύω ότι το ποτάμι αξίζει και πρέπει να είναι το τρίτο κόμμα, έτσι ώστε να μην επιτρέπει στο ΣΥΡΙΖΑ να μας οδηγεί σε επικίνδυνες περιπέτειες και να επιβάλλει σε οποιαδήποτε κυβέρνηση εκείνες τις ριζοσπαστικές, τις δημοκρατικές αλλαγές που έχει μεγάλη ανάγκη ο τόπος, αλλά που δεν θα πρέπει να φύγουν σε καμιά περίπτωση στο δημοκρατικό κεκτημένο. Υπάρχει και ένας τελευταίος λόγος που εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ, η αποφυγή της τρίτης διερευνητικής εντολής στα χέρια της Χρυσής Αυγής. Δεν μπορώ να φανταστώ τη χώρα μας, δεν μπορώ να φανταστώ την Ελλάδα, δεν μπορώ να φανταστώ μια κοινωνία προοδευτική, ανοιχτή, στο καινούριο, να δίνει την εντολή σχηματισμού κυβέρνησης στον υπόδικο Μιχαλολιάκο, ο οποίος θα πρέπει να βγει από τη φυλακή για να προσπαθήσει να δημιουργήσει μια κυβέρνηση. Γι' αυτό πρέπει δυνατά, σταθερά, συνειδητά και με το μυαλό και με την καρδιά να αναδείξουμε το ποτάμι τρίτη δύναμη στις εκλογές στις 25 Ιανουαρίου.